Φούσκωσα. Κι εγώ έφαγα πάρα πολύ. Ούτε τον καφέ μπορώ να πιω. Ούτε κι εγώ. Συγγνώμη. Τι κάνεις? Είναι κάποιες ασκήσεις γιόγκα που με βοηθάνε να χωνέψω πιο γρήγορα. Θες να τις κάνεις αργότερα, ενοχλείς τον κόσμο. Δεν μπορώ, έχω φούσκωμα, αλήθεια σου λέω. Καλύτερα να έχεις φούσκωμα παρά να νομίζει ο κόσμος ότι σε παλαβεί. Αχ, μια στιγμή. Αντριάννα, σε παρακαλώ, κάτσε κάτω. Τώρα. Κάτσε κάτω, ρε Αντριάννα, σε παρακαλώ. Αυτό που ακούσατε δεν ήταν κλανιά, απλά έφαγα πάρα πολύ γρήγορα και κατάπια πολύ αέρα μαζί με το φαγητό μου και αυτός ο ήχος ήταν ο αέρας που επιτέλους βρήκε διέξοδο. Αντριάννα, κάτσε, σε παρακαλώ. Ηρέμησε, είναι απλά ο αέρας που βγαίνει. Είναι αέρας που βγαίνει από... Τι? Αυτός ο αέρας δεν βγαίνει από τα αυτιά σου, βγαίνει από τον κόλο σου, άρα είναι κλανιά. Όχι. Τι όχι ρε παιδάκι μου, δώσ' και λεξικό για να δεις τι είναι κλανιά. Τι κλάνεις και μέσα σε εστιατόριο. Και εσύ φωνάζεις πάρα πολύ. Γιατί δεν ηρεμείς και εσύ λίγο, κάνε μερικές ασκήσεις γιόγκας για να σου βγει και εσένα ο αέρας σου. Δεν τρελάθηκα ακόμα. Σε παρακαλώ. Σταμάτα ρε παιδί μου, σταμάτα. Για τελευταία φορά θα σου αποδείξω ότι αυτός είναι απλώς ο αέρας που έχει βρει τη διέξοδο. Εντάξει. Βάλε σε παρακαλώ κοντά το κεφάλι σου. Δεν είσαι με τα καλά σου. Σε παρακαλώ. Είναι απλή απελευθέρωση αερίων και τίποτε άλλο. Δεν νομίζω. Λοιπόν, βάλε το κερί κοντά. Για ποιο λόγο? Θα το σβήσω με τον αέρα, γι' αυτό. Κοίτα. Παναγία μου. Χριστός και Απόστολος. Μόνο αέρας. Εντάξει, είναι καλύτερο από το να το κρατάς μέσα σου. Στο Βιετνάμ τα λέγανε napalm.